σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με το Stable Guys. Περιμένουμε να μπει. Μπήκε. Και τώρα θα παίξουμε. Θα ακούγεται λίγο η φωνή. Και περιμένουμε. Ούρες, κοινάρες που έχεις να κάνεις. Μπήκε. Πάμε να κάνουμε το free spin μας. Στον τροχό της τύχης θα πετύχουμε. 1, 2, 3 το πετάμε. 1, 2, 3. Μας έγινε. Τι θα πετύχουμε? Πέτει καλό, πέτει καλό. Και μας πέτυχε 20 tokens. Και τώρα θα πάμε να παίξουμε Block Dash. Μας δίνει κάτι free το παιχνίδι. Ένα κουτί! Εδώ έχω και έναν φίλο μου που θα με βοηθήσει. Όταν άνοιξε αυτό εδώ το κουτί, πέτυχα Super Banana. Άνοιξε το να δούμε τι. Να, ο φίλος μου τώρα μιλάει. Α, βλακεία. Και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο. Και τώρα θα πάμε να παίξουμε όλες τις πίστες. Θα αρχίσουμε πρώτα με την Block Dash. Θα πάρουμε... μας δίνει και άλλα free, 10 κλειδιά. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Πάμε, θα παίξουμε πρώτα την Block Dash. Και παίρνουμε τα spins. Και τώρα μπαίνουμε στη Block Dash. Πάμε να παίξουμε. Βασικά θα πούμε μέσα στην Block Dash, θα παίξουμε κάτι άλλες πίστες για εξάσκηση και μετά θα μπούμε στην Block Dash. Τώρα παίζουμε με έναν παίκτη πολύ ωραίο, special. Όχι mythic, είναι λάθος έκανα. Μπήκε. Και τώρα θα παίξουμε την πίστα για εξάσκηση. Και πότε θα μας μπει? Μας μπήκε. Και φύγαμε. Τώρα όπως βλέπω, περάμε τα εμπόδια. Ρίχνω μια μπουνιά εδώ. Στον αέρα βασικά δεν ήταν από παίκτη, συγγνώμη. Όχι, αυτό θα παραλίγο να τον έριχνω μπουνιά. Τώρα πηδάμε κάτι. Εμπόδια, όχι ρε φίλε με έριξε. Δεν το ήξερε, είμαι ομάδα, τέλειο. Πηδάμε από εδώ, πάμε από εκεί, πάμε από εκεί. Ναι, ψηλά. Φτάστε τερματισμό. Λίγο να πάμε. Πάμε λίγο. Όχι ρε, με κάψαν το λέιζερ. Πάμε. Τώρα φίλε, συνεχώς με πιάνε. Άντε, γρήγορα. Όχι ρε, το έχασα. Σε λίγο πάνω θα πατήσω κάτι μπουνιές στον τερματισμό για να χάσουμε οι άλλοι. Όπως βλέπετε εδώ, περνάμε κάτι εμπόδια που είναι στον τερματισμό και παιδιά θα κερδίσω και όχι ρε φίλε, θα χάσω παιδιά. Ένα να πατήσουμε, όχι δεν προλαβαίνω, θέλω να τον πατήσω μπουνιά. Συγγνώμη. Και παιδιά τερματίσαμε. Τώρα μετά θα παίξουμε Block Dash. Τερματίζουν και άλλοι παίκτες. Ένα λουκάνικο. Μόλις τερμάτισε. Ένας καλός που παίζει τώρα. Όλος κάθιστος είναι. Αλλά δεν πειράζει. Είναι από την ομάδα μου. Οπότε θα πρέπει να τον βοηθήσω. Πώς να τον βοηθήσω, τι πλάκες λέω. Όχι, θα χάσει. Τι κάνει. Κερδίσαμε. Αυτές από αυτόν από την ομάδα μας. Παιδιά, και τώρα θα παίξουμε μία άλλη πίστα. Και μετά από αυτές τις δύο πίστες θα πάμε στην Block Dash. Μετά Block Dash, μετά νεροκυλίδρα. Και μετά ξανά Block Dash. Γιατί μας αρέσει
Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η Block Dash. Και μ' αρέσει και είναι δεξουλίδα, αλλά πιο πολύ μ' αρέσει η Block Dash. Όχι ρε φίλε, πάλι την ίδια πίστα. Θα την κερδίσω, δεν πειράζει. 1, 2, 3, πάμε! Όπα, τώρα μου κόλλησε λίγο. Κάτσε παιδιά. Κολλάει λίγο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας.